καφεδάκια τους. Στο καφενείο του κυραγάπιου ο Πιπινομόρφης Νικολής έρχεται πάλι λόγω εκλογών. Ο Φαφάκιας, ο Δημάρχος, ο Ηθοποιός, ο Κιζήρη, αυτός δεν το έταζε λαγούς με πετραχίλια σε κάθε έναν που ζούσε εδώ. Να βγάλτε με και θα σας κάνω την ξηροκλίνη Μονακό. Βρεούστα από εδώ είπαμε ένα στόμα, μια φωνή, όλοι μαζί. Όταν ο Φαφάκιας, ο Δήμαρχος, ο Κιζηρής πήγε να τους δώσει χωρίς ντροπή για τα ψέματα του ψηφοδέλτια με το όνομα του πρώτο και καμαρωτό. Ετοιμαστείτε, είπε στην παρέα του που πίνανε τα καφεδάκια τους. Στο καφενείο του κυραγάπιου ο Πιπινομόρφης Νικολής έρχεται πάλι λόγω εκλογών. Ο Φαφάκιας, ο Δημάρχος, ο Ηθοποιός, ο Κιζηρή, αυτός τε που έταζε λαγούς με πετραχίλια σε κάθε έναν που ζούσε εδώ. Να βγάλτε με και θα σας κάνω την ξηροκλίνη Μονακό. Βρεούστα από εδώ είπαμε ένα στόμα, μια φωνή, όλοι μαζί. Όταν ο Φαφάκιας, ο Δήμαρχος, ο Κιζηρής πήγε να τους δώσει χωρίς ντροπή για τα ψέματα του ψηφοδέλτια με το όνομα του πρώτο και καμαρωτό.